Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε με την ανάλυση των φυτών της συλλογής και για σήμερα έχουμε το φιλόδεντρο Μπραζίλ. Τα φιλόδεντρα ανήκουν στην οικογένεια Αράτσε και κατάγονται από την Κεντρική και την Νότια Αμερική και επίσης από την Καραϊβική. Αλλά πριν αναλύσουμε περισσότερο το φυτό, θα ήθελα γενικά να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα σχετικά με το όνομα, γιατί επικρατεί μεγάλη θολούρα. Τα τελευταία χρόνια, επειδή γίνονται πολλά τεστ DNA σχετικά με τις σχέσεις των ειδών, έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Και το φιλόδεντρο το συγκεκριμένο θα το βρείτε λογικά γραμμένο ως φιλόδεντρο Σκάντες Μπραζίλ, το οποίο πλέον δεν ισχύει. Απλά φαντάζομαι ότι έχει μείνει στην αγορά, διότι έτσι το ξέρει ο κόσμος, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να καταλάβει κάποιος για ποιο φυτό μιλάμε. Αλλά το συγκεκριμένο φυτό πλέον ονομάζεται Philodendron Hederaceum var. Oxycardium Brazil. Και ξέρω είναι ένα τεράστιο μακρινάρι, αλλά θα το σπάσουμε. Γενικά το φιλόδεντρο Hederaceum είναι το φιλόδεντρο που κοινώς το ονομάζουμε ως το φιλόδεντρο με το φύλλο σε σχήμα καρδιάς. Φαίνεται κιόλας. Και μετά το φιλόδεντρο Hederaceum χωρίζεται σε var. Oxycardium, var. Hederaceum και var. Kirkbrand. Το οποίο πρέπει να το είπα μόλις τώρα λάθος. Αλλά θα το γράψω από κάτω σωστά. Λοιπόν, για παράδειγμα, και το Lemon Lime είναι επίσης φιλόδεντρο Hederaceum var. Oxycardium, ενώ το Micans, που θα το βρείτε πάλι ως Micans στην αγορά, είναι φιλόδεντρο Hederaceum var. Hederaceum Micans. Ξέρω, είναι ένα χάος. Αλλά δυστυχώς έτσι έχουν τα πράγματα. Καθώς θα προχωράμε και καθώς θα αναλύουμε και τα υπόλοιπα φυτά, κάπως θα ξεδιαλυθεί όλο αυτό το θέμα. Η λέξη τώρα φιλόδεντρο βγαίνει κανονικά από τα ελληνικά και τους δόθηκε αυτό το όνομα διότι γενικά σε πάρα πολλά είδη τους αρέσει να αναρριχώνται πάνω στους κορμούς των δέντρων, αν και αυτό δεν ισχύει για όλα. Γενικά είναι ένα αρκετά εύκολο φυτό για το σπίτι, μπορείτε να το βάλετε έτσι σε ένα φωτεινό σημείο χωρίς όμως να το χτυπάει πολλές ώρες απευθείας στο ηλιακό φως. Καλό είναι να έχει καλή αποστράγγιση και επίσης να μην ξεραίνεται τελείως το χώμα ανάμεσα στα ποτίσματα. Μπορείτε να το έχετε όπως εγώ, έτσι που κρέμεται, ή μπορείτε να το φτιάξετε ακόμα και στήλο και να το βάλετε πάνω στο στήλο έτσι ώστε να είναι κάπως σαν το φυσικό του περιβάλλον επάνω σε έναν κορμό έτσι δέντρου. Επίσης είναι ένα πάρα πολύ εύκολο φυτό να το βρείτε στην αγορά και έχει αρκετά καλή τιμή, οπότε σας προτείνω να κάνετε την έρευνά σας αν όντως σας αρέσει και το θέλετε για τη συλλογή σας. Και για το τέλος μια μικρή ιστορία για το πώς το βρήκαμε αυτό το φυτό. Κάπου λοιπόν το 1991 στην περιοχή Χολάμπρα στην Βραζιλία, που άμα ψάξετε λίγο για αυτή την περιοχή θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική όσον αφορά τα φυτά και τα άνθη και ακόμα είναι. Κάποια στιγμή λοιπόν βρήκανε ένα φιλόδεντρο το οποίο εμφάνισε μια κίτρινη ρίγα. Το κόψανε και κάνανε πολλούς πολλαπλασιασμούς ξανά και αυτή η ρίγα ήρθε για να μείνει. Το οποίο σημαίνει ότι αυτό είναι μια καθαρή φυσική μετάλλαξη, ήταν κάτι τελείως τυχαίο που συνέβη και είναι και σταθερή μετάλλαξη, δηλαδή δεν χάνεται καθώς περνάει ο καιρός. Επίσης, από εδώ βγαίνει το όνομα Μπραζίλ, γιατί θυμίζει το κίτρινο χρώμα και το πράσινο χρώμα που έχει η σημαία της Βραζιλίας, και μιας και είναι και από τη Βραζιλία. Έτσι λοιπόν, από ένα τελείως τυχαίο λάθος της φύσης, έχουμε αυτό το υπέροχο φυτό σήμερα. Σε περίπτωση να ξέρετε που η ρίγα χαθεί, τότε σημαίνει ότι μάλλον χρειάζεται περισσότερο φως.
Επίσης, άμα δείτε ότι τα φύλλα αρχίσουν και καρουλιάζουν, τότε μάλλον χρειάζεται περισσότερο νερό. Παρ' όλα αυτά όμως είναι ένα όντως πάρα πολύ εύκολο φυτό για να έχετε μέσα στο σπίτι. Εγώ προσωπικά από το φυτό μου δεν έχω κανένα απολύτως παράπονο, μεγαλώνει συνέχεια και δίνει πάρα πολύ όμορφα σχέδια επάνω στα φύλλα. Θα ήθελα να ακούσω και τη δικιά σας εμπειρία με το συγκεκριμένο φυτό. Επίσης, άμα θέλετε μπορείτε να μου στείλετε τα φυτά σας σε φωτογραφίες στο Instagram. Οπότε αυτά για σήμερα, για το συγκεκριμένο φυτό. Να σας πω λοιπόν για το τέλος ότι μπορείτε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!